Καλησπέρες από το δημοτικό γήπεδο Πηλέας, ένα γήπεδο που έχουμε ξαναεπισκεφτεί πέρυσι στο αγώνα που είχαμε με τα Αστέρια. Ένατη αγωνιστική σήμερα, παίζουμε με τους Σκίουρους ή αλλιώς Shooters. Μια πολύ δυνατή ομάδα από ό,τι μαθαίνουμε. Έχουν πολύ δυνατούς παίκτες, είναι γενικά μικρός μέσος όρος ηλικίας, αλλά είναι έτσι πολύ αθλητική, πολύ δυνατή. Θα είναι δύσκολο ματς σίγουρα, δεν πιστεύω ότι θα μπορούμε να το πάρουμε εύκολα. Αλλά ο στόχος είναι το συν 3 και σήμερα, ώστε να διατηρήσουμε την κορυφή, γιατί είναι πολύ ωραία εδώ πάνω. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Δεν υπήρχε περίπτωση να το χάσω. Είναι ένα ακόμα επιτυχημένο παιχνίδι και όπως όλα αυτά που δίνουμε αυτή την περίοδο, πρέπει να είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Θεωρώ ότι είστε απολύτως η κατάλληλη ομάδα για να δίνει αυτά τα παιχνίδια, παιδιά. Ωστόσο, πρέπει να είστε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας, γιατί σήμερα νομίζω τακτικά θα είναι το πιο δύσκολο παιχνίδι που έχουμε δώσει στην ιστορία της ομάδας. Θα χρειαστεί μεγάλη υπομονή, μεγάλη ψυχραιμία και καλό διάβασμα παιχνιδιού, γιατί είναι ομάδα η οποία όσο περνάει ο χρόνος αφήνει τεράστιους χώρους πίσω, γιατί ανεβάζει πολλούς παίχτες μπροστά. Επομένως, η δική μας ψυχραιμία, υπομονή και τακτική πειθαρχία θα κρίνει εάν αυτό θα είναι πλεονέκτημα για μας ή για αυτούς. Εμένα είναι η χαρά μου να παίζουμε ντέρμπι, παιδιά. Σε κάθε παιχνίδι στο οποίο παίζετε, μάλλον πρέπει να φτιάχνετε μια ξεχωριστή ιστορία η οποία αξίζει να τη θυμόμαστε. Εντάξει, για να γίνει αυτό χρειάζεται να παίξετε με πάθος, να παίξετε με ένταση και σε αυτά τα δύο βάλτε και ποιότητα μέσα. Οκ, παιδιά, πάμε να πάρουμε ένα ακόμα ντέρμπι. Τόσο καιρό, παιδιά, από την αρχή του πρωταθλήματος παλεύαμε για να ανέβουμε στην κορυφή. Αυτή τη στιγμή είμαστε εκεί πέρα. Και από εδώ και πέρα αυτό δεν πρέπει να το χάσουμε. Οκ. Από εδώ και πέρα παίζουμε σαν πρωταθλητές. Με μεγαλείο, με πάθος και με ποιότητα. Έτοιμοι να το πάρουμε. Βλέπουμε οι δύο ομάδες μπαίνουν στον αγωνιστικό χώρο. Προβλέπεται ένα καυτό μάτς ανάμεσα σε δύο ομάδες φωτιά για την ένατη αγωνιστική του πρωταθλήματος της β' τεχνικής κατηγορίας της ΕΠΣΗ ΜΗ Θεσσαλονίκης. Νικολάη, όχι στο Γιάννη Παπαδόπουλο. Αυτός ξανακερδίζει την μπάλα, προσπαθεί να βγει στην αντεπίθεση και καταφέρνει. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος πατάει περιοχή, κάνει και ένα σουτ, μαγική απόκριση από τον τερματοφύλακα των Shooters Χατζηλάμπρου. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος πήρε μια κόντρα, βγήκε σε θέση βολής μέσα στην περιοχή στο ύψος του πέναλτι, αλλά δεν κατάφερε να βάλει γκολ. Και τώρα ο Μάντνεϊ κλέβει την μπάλα, πατάει περιοχή, Χάρης Τάσος κάνει ένα σουτ, όχι! Σε πρώτο χρόνο ο παίκτης των Shooters κόβει την μπάλα. Πολύ καλή ευκαιρία για την ομάδα της Μπαμ και τώρα το γήπεδο παίρνει φωτιά. Και ξανά Κογκολίδης παίρνει κάποια μέτρα. Βγάζει μια καύτη παλιά, είναι πολύ καλή. Γίνεται ένα σουτ. Ο Γιώργος Ογκουντής όμως έχει διαβάσει πολύ σωστά τη φάση. Εδώ γίνεται μια φάση. Σταύρος Μανουηλίδης πατάει περιοχή, σηκώνει το κεφάλι, βλέπει την άλλη τον Αντώνη πάνω. Πάει να κάνει μια τρίπλα, πέφτει, δεν τα καταφέρνει και τώρα οι ομάδες τους έχουν γυρίσει και καταφέρνουν να του κλέψουν την μπάλα. Βλέπουμε εδώ αλλάζουν ωραία την μπάλα στα πόδια. Η άμυνα της Μπαμ είναι έτσι όπως πρέπει. Γίνεται μια σέντρα. Είναι καλή ο παίχτης με το νούμερο 7, ο Μουστάκας μέσα στην περιοχή. Βρίσκει την μπάλα στον αέρα, αλλά δεν καταφέρει να τη μπρώξει στα δίχτυα. Ανεβάστε τέμπο, έλα να δω! Χάρης Τάσος ανοίγει πολύ ωραία την μπάλα για τον Σταύρο Μανουηλίδη. Αυτό ο δεύτερο δοκάρι, Αντώνης πάνω, πατάει περιοχή, σπάει. Χάρης Τάσος δεν μπορεί πάνω στη γραμμή. Ο παίκτης, τον σούτερ διώχνει την μπάλα. Απίστευτα πράγματα έχουμε χάσει. Εντάξει, έχουμε χάσει τρεις απίστευτες ευκαιρίες. Είναι πολύ όμορφο για τον Νίκο τον Τζιμάνι, ο οποίος παίρνει 2 μέτρα στον αγωνιστικό χώρο. Η λύση είναι ο Σταύρος Εμμανουηλίδης. Σταύρος Εμμανουηλίδης παίζει τον Γιάννη Παπαδόπουλο. Πατάει περιοχή ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Σπάει την μπάλα. Χάρης Τάσος από εκεί χάνει μια εξαιρετικά καλή ευκαιρία να σκοράρει ο Χάρης. Ο Τάσος εξ επαφής δεν κατάφερε να κάνει το tap. Αλλάζει πολύ ωραία με τον Πέτρο τον Νικολαίδη και βγαίνουμε στην αντεπίθεση. Πέτρος Νικολαίδης κοιτάει κεφάλι, κάνει μια αλλαγή παιχνιδιού το Χάρη Τάσο, ο οποίος αφήνει εξαιρετικά για τον Αντώνη Πάνο. Αντώνης Πάνος μέσα στην περιοχή. Αντώνης Πάνος κάνει ένα σουτ. Τρομερή επέμβαση από το Χατζηλάμπρου. Ο Αντώνης ο Πάνος δεν κατάφερε να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα ή μάλλον τα κατάφερε, αλλά ο Χατζηλάμπρου είχε διαφορετική άποψη για τη συγκεκριμένη φάση, παραχωρώντας κόρνερ για την ομάδα της Μπαμ. Εντάξει, μέχρι στιγμής απλά δεν μπορούμε να σκοράρουμε. Έχουμε κάνει άπειρες φάσεις, φοβερές. Δεν νομίζω ότι έχουμε ξαναχάσει τέτοια πράγματα στο μάτς. Ελπίζω απλά να μπει το πρώτο γιατί δεν θα μπουν και το υπόλοιπο. Γίνεται το γέμισμα. Παπαδόπουλος, τρομερή κεφαλιά του Γιάννη του Παπαδόπουλου, η οποία δεν μπορεί να βρει στόχο. Και τώρα Λαδόπουλος βγάζει τέτα τέτ για την ομάδα των Shooters. Γιώργος Γκουντής, απίστευτη επέμβαση σε αυτό το τέτα τέτ και όχι μόνο αποκρούει την μπάλα, αλλά την μπλοκάρει κιόλας. Ξαναπατάνε περιοχή οι Shooters, γίνεται ένα γύρισμα μέσα στην περιοχή, δεν μπορεί σε πρώτο χρόνο πέρσι να την κάνει, πάει μπάλα στο Μερτζιώτη, κάνει μια προσποίηση και άλλη προσποίηση, πατάει περιοχή, κάνει ένα σουτ.
Πες για το... Είναι ο νόμος του ποδοσφαίρου λίγο αυτό. Ναι. Μας έφαγε αυτό. Ανεβαίνουμε! Έλα! Έλα! Έλα στο δεξί, έλα! Τώρα ο Μερτσιώτης χάνει την μπάλα πολύ ωραία. Μάντρι μέσα στην περιοχή. Πατάει περιοχή. Κάνει ένα σουτ! Χαριστάσος! 1-1! Με ένα καταπληκτικό σουτ. Ο Χατζηλάμπρου δεν καταφέρνει να αποκρούσει την μπάλα και μπάμευση, shooters μπάμευση, 1-1. Σκόρερ ποιος άλλος, Χάρης Τάσος. Μπήκε ρε, μετά που την ακούπησε λέω δεν γίνεται να γίνει πάλι. Αλλά ευτυχώς εντάξει μπήκε το πρώτο. Ο Πέτρος Νικολαίδης πάνω από την μπάλα, γίνεται η εκτέλεση. Προσπαθεί να βρει τον Αντώνη τον πάνω, διώχνουν σε πρώτο χρόνο η ομάδα των shooters. Νίκος Τζιμάνης κάνει μια σέντρα shoot. Η οποία μετά την απόκρουση του τερματοφύλακα καταλήξει στο δοκάρι, ήταν πολύ επικίνδυνη αυτή η σέντρα shoot από τον Τζιμάνη. Ζητάει βοήθεια ο Νίκος Τζιμάνης, βρίσκει στον Πέτρο τον Νικολαίδη, ο οποίος κάνει και τρίπλες, αφήνει στον Γιάννη τον Παπαδόπουλο, ο οποίος περνάει όλος σταματημένος. Γιάννης Παπαδόπουλος μπαίνει μέσα στην περιοχή, εκεί γίνεται μια ανατροπή. Εγώ νομίζω ότι είναι πέναλτι, ο διαιτητής λέει τίποτα. Νομίζω ότι είναι κανονική ανατροπή μέσα στην περιοχή για, και πέναλτι για την ομάδα μας. Τίποτα δεν δίνει ο διαιτητής, συνεχίζεται το παιχνίδι με πλάγιο για την ομάδα της ΜΠΑΜ. Ναι! Νομίζω ότι τακτικά κάνουν ακριβώς ό,τι είπαμε πριν το παιχνίδι. Ή θα πάει μόνος του για να βγάλει σέντρα, ή θα τη στείλει εδώ. Και έχουμε φάει πάρα πολλές πλάτες. Όταν χάνουμε μπάλα, αντιδράμε γρήγορα. Θέλω γρήγορη αντίδραση, είναι αυτό που είπαμε. Είναι ομάδα που επιτίθεται με πολλούς παίκτες, αλλά μείνετε με λίγους. Εάν θα πάρετε την μπάλα, θα πρέπει να τη φέρετε εδώ για να φύγει ο στόχος στον χώρο και τελείωσε. Ειλικρινά είναι ένα παιχνίδι το οποίο η φάση που δεχτήκαμε είναι χαζές. Μπορούσαμε τώρα να είμαστε πολύ σωστοί. Γιατί η τριάδα του εδώ είναι πάντα εκτεθειμένη. Πάντα έχουμε 4 με 3 εδώ, αλλά. Δεν το εκμεταλλευόμαστε. Δεν ακουμπάει συχνά ο Σταύρος την μπάλα, δεν ακουμπάει συχνά ο Άντε την μπάλα. Μπαίνουμε δεύτερο ημίχρονο. Το πρώτο ημίχρονο η αλήθεια είναι ότι δεν μας ήθελε πάρα πολύ. Θα μπορούσαμε να είμαστε μπροστά, ήμασταν λίγο άτυχοι. Βέβαια και οι shooters πάρα πολύ καλοί και αυτοί είχαν τις ευκαιρίες τους. 1-1, πάμε να το κερδίσουμε. Η μπάλα καταλήγει στο Γιάννη τον Παπαδόπουλο, ο οποίος την κρατάει στην κατοχή του πολύ ωραία. Περνάει δύο σαν σταματημένος, περνάει τρεις ανάμεσα, βρίσκει με μία τον Σταύρο Μανολίδη, γίνεται ένα σουτ. Όχι, foul, offside δίνει ο διαιτητής. Σακαλάκης αναλαμβάνει την εκτέλεση, είναι μια πολύ καλή διαγώνια παλιά για τον Σταύρο Μανολίδη. Δεν καταφέρνει να πάει στην πορεία της μπάλας ο δεύτερος και τώρα Χάρης Ποτός. Σταύρος Μανολίδης γυρνάει, προσπαθεί να βρει με μία τον Χάρη Τάσο, πατάει περιοχή ο Χάρης Τάσος. Περνάει, έχει την μπάλα στην κατοχή του, πατάει περιοχή, προσπαθεί. Λίγο πριν σουτάρει ο Πέτρος ο Νικολαίδης, ο αμυντικός του από τον σούτερ, καταφέρει να διώξει την μπάλα. Βγάλει ακόμα μία επίθεση, έτσι όπως κάνει σε κάθε φάση. Εδώ περνάει, πάσα πολύ ωραίο παίχτης, μπαίνει μέσα στην περιοχή, περνάει τον Γκέλι, κάνει ένα σπάσιμο. Η μπάλα περνάει ευτυχώς για εμάς από τη γραμμή και δεν καταφέρνει ο Ρέπας να τη στείλει στα δίχτυα. Με το δίδυμό του, το οποίο παίρνει μέτρα στον αστικό χώρο, Γιάννης Παπαδόπουλος κάνει ένα ωραίο tackling, δεν βρίσκει μπάλα και τώρα η ομάδα των shooters είναι στην αντεπίθεση, πατάνε περιοχή, γίνεται ένα τσίπημα, ο Γιώργος ο Κουντής όμως είναι εκεί. Βρίσκει τον Σταύρο τον Εμμανουλίδη, ο οποίος χάνει την μπάλα και τώρα η ομάδα των shooters βγαίνει στην αντεπίθεση. Πολύ ωραία με τον Καμπάκι από τον αριστερό, κάνει ένα γέμισμα μέσα στην περιοχή, γίνεται ένα shoot. Από πολύ καλό σημείο δεν καταφέρνει να γράψει το όνομά του, πίνακα το σκόρερ Γιώργος Μπουντής και πάλι εκεί. Γιάννη! Αλλαγή, δώσε! Αλλαγή, ρε! Αλλαγή! Γίνεται η εκτέλεση, είναι μεγάλη στο δεύτερο δοκάρι. Ο παίκτης με το νούμερο 4 παίρνει πρώτη κεφαλιά. Σακαλάκης διώχνει λίγο πριν καταλήξει μπάλα στον Κουντή. Και ο Λάζος Παπαδόπουλος πιο μακριά για τον Σταύρο τον Εμμανουήλ. Και τώρα βγαίνουν στην αντεπίθεση. Βλέπουμε πόσο γρήγορα βγαίνουν ο Γιάννης ο Ταϊτζόγλου και ο Πέτρος Νικολαίδης στην αντεπίθεση. Εδώ δίνει χέρι, δεν δίνει κάρτα τη αναμέτρηση, αλλά είναι στημένο για την ομάδα της ΜΠΑΜ τώρα στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Ανεβαίνει και ο Σακαλάκης. Είναι καλό το γέννημα του Χάρη Ποτού. Σακαλάκης περνάει από όλη την μπάλα. Φωνάζουν για χέρι και είναι τζαρτζαρίσματα. Γκολ! Χάρης Τάσος δεύτερο γκολ για την ομάδα της ΜΠΑΜ. Παρόλο που δεν είχαμε πολλές φάσεις στο δεύτερο ημίχρονο μετά από αυτήν την εκτέλεση του Χάρη Ποτού, ο τερματοφύλακας της αντίπαλης ομάδας δεν καταφέρνει να την πάρει στην κατοχή του και Χάρης Τάσος γράφει για ακόμα μία φορά το όνομά του στον πίνακα το σκόρερ. Καμπάκης έχει γεμίσει με παίχτες shooters η περιοχή του Γιώργου του Κουντή. Σακαλάκης είναι εκεί για να οργανώσει
την αμυντική γραμμή της ΜΠΑΜ για να δούμε τι θα γίνει από αυτή τη φάση. Καμπάκι στην εκτέλεση. Είναι καλή εκτέλεση μέσα στην καρδιά της περιοχής. Παίρνει την κεφαλιά, σπέτει στο σούτερ. Δεν μπορεί να διώξει πρώτο χρόνο. Γίνεται ως κεφαλιά και 2-2 μετά από κακό διώξιμο την ομάδα της ΜΠΑΜ. Ο παίκτης των σούτερς κατάφερε με κεφαλιά να κάνει το 2-2 και τώρα βγαίνουν στην αντεπίθεση. Αλλά ο Πέτρος Ογγέλης προσπαθεί να διατηρήσει την μπάλα σε πόδια παιχτών της ΜΠΑΜ. Αντώνης Πάνος πολύ μαγικά περνάει τον αντίπαλό του. Πατάει περιοχή ο Αντώνης ο Πάνος και πέφτει! Είναι πέναλτι! Είναι πέναλτι κυρίες και κύριοι για την ομάδα της ΜΠΑΜ. Ο Αντώνης Πάνος περνάει εξαιρετικά τον αντίπαλό του και ο διαιτητής της αναμέτρησης παραχωρεί πέναλτι στο 85ο λεπτό της αναμέτρησης. Στείνει την μπάλα στα 11 βήματα. Παίρνει φόρα και περιμένει το σφύριγμα του διαιτητή. Αντώνης Πάνος για να βάλει το όνομά του στον πίνακα το σκόρερ και να δώσει τους 3 βαθμούς στην ομάδα της ΜΠΑΜ. Όλα είναι έτοιμα για την εκτέλεση. Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή. Αντώνης Πάνος παίρνει φόρα. Παίχτες των σούτερς να βγάλουν ακόμα μία επίθεση. Εδώ ο Λάζος Παπαδόπουλος πάει πολύ δυνατά, δεν καταφέρνει κόντρα, δεν του κάνει τη χάρη να κερδίσει την μπάλα. Παίχει χώρο παίχτες των σούτερς, κάνει ένα σούτ. Γιώργος Γκουντής κάνει μία πολύ καλή επέμβαση, μπλοκάρει την μπάλα. Βλέπουμε ότι όλοι οι παίχτες των σούτερς είναι μέσα στην περιοχή της ΜΠΑΜ. Μόνο ένας έχει μείνει πίσω για να καλύψει τον Βασίλη τον Γιώργο. Εδώ Ταϊτζόγλου καταφέρει να κερδίσει την μπάλα και γίνεται ένα λάθος. Πολύ καλό σημείο. Ταϊτζόγλου βγάζει μόνο του τον Βασίλη Γιώργο. Ο Βασίλης Γιώργος πατάει περιοχή. Ο Βασίλης Γιώργος κάνει σουτ. Βασίλης Γιώργος! Κυρίες και κύριοι, Βασίλης Γιώργος! Μαγική κάθε την παλιά από τον Ταϊτζόγλου και Βασίλης Γιώργος! Γκολ! Αυτό ήταν κυρίες και κύριοι, το Μαθρίλεν έλαβε τέλος. Σούντερς, μπαμ, 2-4! Ναι! Ναι! Ναι ρε Άντο! Ναι ρε Άντο! Τι τους έκανες ρε μαλάκα! Εντάνα Ρίτσα! Άιντε ρε μαλάκε! Όπως σας είπα παιδιά πριν το μάτς θα είναι το πιο δύσκολο νοητικά και τακτικά μάτς που έχουμε δώσει ποτέ. Και μπράβο που ήσασταν εσείς οι νικητές. Μπράβο που μέχρι το τέλος ήμασταν μια ομάδα. Οκ. Την επόμενη αγωνιστική παίζουμε ένα τεράστιο ντέρμπι, τίποτα δεν τελείωσε και είναι τελικός μέχρι τέλος! Πάμε, Ζαράδε! Ένα, δύο, τρία, πάμε! Γιώργο, τι έγινε, σκατά στον κολόγο!